Μιλώντας τώρα ουσιαστικά για το πώς βοηθάμε εκείνη τη στιγμή και ενθαρρύνουμε έναν άνθρωπο να επικοινωνήσει μαζί μας, σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ η αντίστοιχη βλεμματική επαφή που μπορεί να έχουμε με εκείνον, έτσι ένα νεύμα επιβεβαίωσης ότι είμαστε εκεί, ότι τον ακούμε, έτσι γνέφοντας κάπως το κεφάλι μας. Η στάση του σώματός μας, έτσι μια στάση που κάπως να υποδηλώνει έτσι ενδιαφέρον, προσήλωση στο συνομιλητή μας. Κοιτάμε προς το μέρος του και ενθαρρύνουμε έτσι με σύντομες λέξεις, όπως ας πούμε «Αχα, καταλαβαίνω», έτσι ώστε να νιώθει με έναν τρόπο ότι τον ακούμε. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία επίσης πάρα πολύ σημαντικό είναι και η εκδήλωση ενσυναίσθησης. Για παράδειγμα, όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο πολύ ταραγμένο εκείνη τη στιγμή και τον βοηθήσουμε και να του κάνουμε ουσιαστικά ένα καθρέφτισμα του συναισθήματός του, είναι κάτι το οποίο μπορεί να τον ανακουφίσει και να τον βοηθήσει πάρα πολύ. Δηλαδή, και χρησιμοποιώντας μάλιστα όχι απόλυτες λέξεις και εκφράσεις συνήθως ρήματα όπως μοιάζει, φαίνεσαι, ας πούμε. Μοιάζει να σε δυσκολεύει πολύ αυτό το γεγονός, φαίνεσαι λυπημένος. Οπότε προσπαθούμε εκείνη την ώρα να το καθρεφτίσουμε έτσι στο συναίσθημά του, πόσο πολύ εκείνη τη στιγμή φαίνεται να είναι ζορισμένος μέσα σε αυτήν την κατάσταση, ας πούμε, που περιγράφει. Αναγνωρίζουμε λοιπόν τα συναισθήματα του συνομιλητή μας, έτσι τα αποδεχόμαστε και προσπαθούμε έτσι, όπως είπαμε, να τα καθρεφτίσουμε, χωρίς να ασκούμε κριτική για οποιοδήποτε τύπου συναίσθημα, αλλά και χωρίς να βάζουμε έτσι ετικέτες, τύπου είσαι γκρινιάρης. Γιατί αυτές λειτουργούν και στη συνέχεια και σαν αυτοεκπληρούμενη προφητεία για τον άνθρωπο αυτό. Δηλαδή θα γίνει και γκρινιάρης. Ή αντίστοιχα, αν νιώσει ότι χάνει την αποδοχή μας εκείνη τη στιγμή, εκφράζοντας, ας πούμε, κάποιο παράπονο, οτιδήποτε, μπορεί να σταματήσει απλά να έρχεται σε επαφή εκείνη τη στιγμή ή να μας εκφράζει τη δυσαρέσκειά του σε σχέση με κάτι, έτσι, οποιοδήποτε τύπο αρνητικό συναίσθημα, γιατί μπορεί να έχει πάρει και το μήνυμα ότι δεν γίνεται αποδεικτός από εμάς όταν εκφράζει και αρνητικά συναισθήματα, πιο δύσκολα συναισθήματα, όπως ας πούμε ο θυμός, η λύπη, αλλά μόνο αν είναι έτσι πολύ πρόσχαρος έτσι συνέχεια με εμάς.